Γεια σας από το Entertainment News Greece. Είμαστε εδώ με τον κύριο Δαμιανό, τον Νταμιάνο Μιλάνο όπως ξέρετε όλοι, γιατί είναι πασίγνωστος εδώ και 25 χρόνια και από την τηλεόραση. Γεια σου Δαμιανέ. Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Πριν ξεκινήσω να πω για τα ρούχα, τα οποία ουσιαστικά δεν υπάρχει γωνίτσα σε αυτό το τεράστιο χώρο που δεν έχει ένα ιδιαίτερο και μοναδικό κομμάτι, θέλω να πω ότι μπαίνοντας μέσα εντυπωσιάστηκα, έτσι, έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Αυτά που βλέπετε στην τηλεόραση είναι ούτε το 1/1000 αυτό που υπάρχει εδώ. Γιατί χώρο μιλάμε, Δαμιανέ μου? Μιλάμε για 2.000 τετραγωνικά μέτρα και παραπάνω. Και αυτός είναι και ο σκοπός μας. Όταν θα μπαίνει κάποιος μέσα σε αυτό το χώρο, να ξεχνάει ό,τι άλλο έχει στο μυαλό του, να ξεχνάει ό,τι άλλο έχει δει και να νιώθει πριγκιπικά, βασιλικά. Να μπαίνει μέσα και να νιώθει ότι είναι η κάθε γυναίκα ή ο καθένας μοναδικός. Γιατί ό,τι βλέπεις εδώ είναι μοναδικό. Ναι. Μπορούμε βέβαια και έχουμε τη δυνατότητα να τα φτιάξουμε σουρ με ζου σε όλες τις διαστάσεις, σε όλα τα μέτρα, από το small μέχρι και το 16 extra large. Από εκεί πέρα όμως κάνουμε εμείς τις προτάσεις μας για το τι πρέπει να φτιάξει κάθε πολύ κυρία σημαντικό. και τι όχι. Οπότε αυτός είναι και ο σκοπός. Να μπαίνει μέσα κάποιος και να ενθουσιάζεται. Να εντυπωσιάζεται και να αφήνει στην άκρη τα προβλήματα, τη μιζέρια και ό,τι άλλο υπάρχει σε αυτόν τον πλανήτη και να αφιερώνεται εδώ, στο χρυσό, στην πέτρα, στο ασύνη και σε όλα αυτά τα κρίσταλα που λάμπουν γύρω-γύρω. Να πούμε ότι είναι σημαντικό για μια γυναίκα, και στο λέω εγώ, το καταθέτω, να έρθει και να μην βρει ένα ρούχο για extra small. Να βρει πραγματικό μέγεθος που να της πηγαίνει και στο σωματότυπό της. Οπότε εκεί είναι που πρέπει να παρέμβεις εσύ και να πεις αυτό ταιριάζει σε σένα και μπορείς να γίνεις πριγκίπισσα και με αυτό το σώμα που έχεις, έτσι. Ακριβώς. Παντού, για όλα τα σώματα, για όλες τις επιθυμίες, για όλα τα γούστα, αλλά και για όλα τα βαλάντια υπάρχει εδώ το αντίστοιχο προϊόν, το αντίστοιχο ρούχο, το αντίστοιχο παλτό, η αντίστοιχη γούνα και οτιδήποτε θέλει να φτιάξει κάθε πελάτησα. Και αυτό θέλουμε, να νιώθουν όλες βολικά, να μην νιώσει καμία άβολα. Γιατί μερικές φορές κάποιες κυρίες μου λένε, πάω σε ένα κατάστημα και μου λένε δεν έχουμε ρούχα για εσάς ή δεν σας κάνουν. Όχι, εδώ δεν υφίσταται κάτι τέτοιο. Θα μπει μέσα η κυρία και σίγουρα θα βρει κάτι να αποκτήσει, είτε έτοιμο είτε με το να της το φτιάξουμε στις διαστάσεις, που εκεί της δίνεται και δυνατότητα να διαλέξει ένα από τα υπέροχα υφάσματα που κάνουμε και νομίζω ότι θα έχει τη μοναδικότητα έτσι κι αλλιώς. Εγώ θα κάνω ένα μικρό, θα είμαι λίγο spoiler, θα προδώσω κάτι, ότι υπάρχει εδώ ένα μοναδικό υφάσμα, το οποίο είναι του Gautier, οπότε ελάτε να πάρετε ποιότητα Gautier σε τιμές Νταμιάνο Μιλάνο, έτσι. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά υφάσματα που χρησιμοποιούν ξένοι οίκοι, γιατί οι προμηθευτές μας είναι ίδιοι. Δηλαδή όπου φτιάχνουμε κάποια κομμάτια θα βρω και υφάσματα που είναι του Versace, θα βρω και υφάσματα της Chanel, θα βρω πάρα πολλά υφάσματα που μπορούμε να φτιάξουμε ρούχα. Δεν θα κάνουμε τα ίδια, αλλά σίγουρα θα κάνουμε κάποια κομμάτια τα οποία θα είναι εντυπωσιακά και θα είναι εφάμελα, όπως και λέω και εγώ, των οίκων του εξωτερικού. Άλλωστε δεν έχουμε να ζητήσουμε τίποτα. Όχι, δεν νομίζω. Εγώ τουλάχιστον από αυτά που είδα, ούτε σε οίκο εξωτερικού δεν υπάρχουν τόσα πολλά. Όχι, είδες. Ναι. Και κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση και θέλω να το πω να το ακούσουν και οι άνθρωποι οι οποίοι θα δουν το βιντεάκι μας, ότι παραγγέλνεις το ύφασμα και στο φτιάχνουμε όπως θέλεις εσύ. Ναι. Αυτό είναι τρομερό, έτσι. Δηλαδή... Ναι, φτιάχνουμε και το ύφασμα, κάνουμε και το τύπωμα. Μπορούμε να κάνουμε δηλαδή και μπορεί να θέλεις να σου φτιάξω ένα ρούχο που έχει γοργόνες απάνω. Θα σου κάνω ένα ύφασμα που έχει γοργόνες. Θα μου κάνεις tooth fairy. Παράδειγμα, κάποια μέρα είχε έρθει στη Κούδη, το έχω και στη φωτογραφία, το έχω και στο Instagram. Η Καταρίνα λοιπόν μου ζήτησε να της φτιάξω ένα κοστούμι για το καινούργιο της βίντεο κλιπ, ήταν και 4 μηνών έγκυος τότε και της έφτιαξα ένα κουστούμι, αφού τη ρώτησα πρώτα το background τι θα είναι και μου έδειξε ένα τοίχο ασπρόμαυρο, ένα τοίχο ασπρόμαυρο που έκανε ζιγ-ζακ. Δεν το ήξερε τι θα της έφτιαχνα, της είπα θα στο φτιάξω, ένα να το πάρει. Ήρθε λοιπόν η Κατερίνα στη Κούδη εδώ και βλέπει και παθαίνει σοκ. Της είχα φτιάξει ένα κουστούμι ίδιο με τον τοίχο.
Δεν Αυτό θα σας το δείξω τώρα. Δεν ενσωματώθηκε. Αν θέλετε, φέρτε μου λίγο το κινητό μου. Μπορώ να σας το δείξω κιόλα, αν έχουμε το χρόνο αυτό. Να δεις πώς έγινε αυτό μπαμ μπαμ και της έφτιαξα σε μια εβδομάδα ένα ύφασμα που ήταν ίδιο με τον τοίχο και μπορούσε η Κατερίνα και έβγαζε το βίντεο κλιπ της την ώρα που τραγουδούσε. Ήταν εξαιρετικό, πραγματικά εξαιρετικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό, έτσι πολύ έξυπνο, αλλά και για τους ανθρώπους που θέλουν να επενδύσουν ακόμη και στην καριέρα τους, έτσι, γιατί δεν μιλάμε τώρα για μένα που ουσιαστικά η δουλειά μου είναι διαφορετική, μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι ζουν από αυτό και ακριβώς. πρέπει να επενδύσουν και στο ρούχο, έτσι. Για κάποιους είναι μεγάλο εργαλείο το ρούχο, γιατί χωρίς το ρούχο, κακά τα ψέματα, μερικά πράγματα δείχνουν λιγότερο εντυπωσιακά. Ωραία, μέχρι εσύ να βρεις αυτό, θέλω να σας πω ότι ο Δαμιανός είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος, γιατί πέραν αυτό που βλέπετε που έχει ντύσει βασίλισσες, έχει ντύσει έτσι διάφορες και Ελλάδα και εξωτερικό και γνωστές καλλιτέχνηδες Ελληνίδες, θα πω ότι είναι και ένας άνθρωπος που είναι ευαίσθητος, δεν το βλέπετε έτσι, που είναι σοβαρούλης, είναι ευαίσθητος και βοηθάει και στην εκδήλωσή μας που είναι για καλό σκοπό, για να βοηθήσουμε αμαία. Ήθελα να το πω, συγγνώμη που το είπα, εντάξει. Οπουδήποτε μπορούμε να βοηθήσουμε σαν άνθρωποι, καλό είναι να το κάνουμε. Καλό είναι να το κάνουμε. Εντάξει, εδώ με την απόλυτη στάρ, με όσα τις έχω κάνει και τις κάνω πολλά, αλλά εδώ θέλω να σου δείξω αυτό, το δύο φαντάζομαι. Να το. Ναι. Εντάξει, είναι απίστευτο, έτσι. Είναι απίστευτο. Ναι, είναι απίστευτο. Είναι σαν να βγαίνει μέσα από τον τοίχο. Ναι, το μουσείο με τις ψευδαισθήσεις. Ναι, αν δείτε και το βίντεο κλιπ και δεν φαίνεται ότι είναι και έγκυος. Όχι καθόλου. Δεν φαίνεται καθόλου. Είναι φανταστικό. Αυτό λοιπόν μπορούμε να το κάνουμε και νομίζω ότι είναι κάτι πρωτότυπο το να φτιάχνουμε. Νομίζω δεν μπορεί να το κάνει κάποιος άλλος. Δεν το ξέρω. Χωρίς να θέλω να πω ότι σίγουρα δεν έχω δει να το κάνει κάποιος άλλος. Σίγουρα όμως είναι μια πρωτιά, μια δημιουργία. Πόσοι άνθρωποι δουλεύουν εδώ? 23. Εδώ. Γενικώς για σένα? Είναι αρκετή. Λοιπόν, άρα καταλαβαίνετε ότι εκτός ότι μπορεί να το κάνει γιατί έχει κόσμο που δουλεύει, βοηθάει και κόσμο να έχει εργασία. Αρκεί σημαντικό. Να θέλουν εργασία και να ξέρουν να εργάζονται. Εντάξει, αυτό είναι must. Αυτό είναι must. Δυστυχώς, είμαστε λίγο εργασιομανείς εμείς, αλλά... Είμαστε λίγο και φυγόπονοι σαν Έλληνες. Ναι. Είμαστε εργασιομανείς, Δαμιανέ, άστο αυτό. Κάποιοι ναι. Οι υπόλοιποι είναι φυγόπονοι. Για μας λέω. Για μας. Εμείς είμαστε εργασιομανείς και δυστυχώς έχουμε την απέτηση και οι άλλοι να δουλεύουν έστω, όπως λέγω, το 1/4 από εμάς. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε το Σάββατο στις 29 Νοέμβρη που έχουμε την επίδειξη για τα ΑΜΕΑ. Να βοηθήσουμε την αθλητική ομάδα, το Para Dance Spot, έτσι, για να πάει στο εξωτερικό και θα είμαστε περήφανοι να τους δούμε. Είμαστε εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.